Είμαι ο Νίτου the GNTG και καλωσορίζετε στο Raging G. Ας δοκιμάσουμε κάτι διαφορετικό. Ρίξε intro. Ωραία, είμαστε πιο άνετο. Πάμε λίγο ένα ταξίδι στο χρόνο. Βρισκόμαστε στο 1996 και δύο άτομα, ο Garth Ennis και ο John McCrea, γράφουν και σχεδιάζουν αντίστοιχα ένα κόμικ για την DC. Αυτό το κόμικ θα γινόταν μια υπέροχη αστυνομική σειρά, καθώς ήταν μια πολύ χαλαρή, απλή, αλλά καλογραμμένη σειρά με έναν hitman, ονόματι Tommy, και σκεφτείτε το κάπως σε φάση Lethal Weapon, Rush Hour, αστυνομική κομμωδία με δράσια, για όποιον ασχολείται και βλέπει κάποιες τέτοιες ταινίες. Αλλά στην Gotham βάλτε και λίγα cameos από Batman, Superman κτλ. Και έχετε στα χέρια σας μια υπέροχη και απολαυστική σειρά. Δεν θέλω όμως να μιλήσω για τους κεντρικούς χαρακτήρες, αυτό είναι για άλλο επεισόδιο. Αν θέλετε να μιλήσω γι' αυτό, αφήστε σχόλιο από κάτω. Αυτό που θέλω να αναφερθώ περισσότερο είναι για τους supporting characters και συγκεκριμένα για μια ομάδα που συχνάζει στο μπαρ όπου συμβαίνουν όλα, ονόματι Section 8. Αυτή η ομάδα έχει χαρακτήρες σαν τον Jean de Baton Baton, έναν χαρακτήρα που νικάει τους αντιπάλους του με τη δύναμη της Γαλλίας, τον Flegm, έναν ο οποίος φτύνει ασύστολα, τον Shakes που κυριολεκτικά είναι ο Hobo στη γωνία που έχει Parkinson, ο Friendly Fire, ο οποίος είναι ο πιο δυνατός χαρακτήρας γιατί καταφέρνει και πετάει ακτίνες laser από τα χέρια του, αν και δεν κάνει πολλά γιατί συνήθως πετυχαίνει τον εαυτό του ή τους συμμάχους του, τον Dog Welder, ο οποίος παίρνει και κυριολεκτικά κάνει welding νεκρά σκυλιά πάνω σε άλλα άτομα, τον Defenestrator που καβαλάει μαζί του ένα παράθυρο και περνάει τους κακούς και τους αντιπάλους του μέσα από αυτό, και τον αρχηγό τους, τον Sixpack, ένας μικρός απλός άνθρωπος ο οποίος πίνει όλη την ώρα, αλλά έχει μέσα του αυτό που τον κάνει ήρωα. Το έχει πραγματικά αυτό μέσα του και είναι ένας υπερήρωας. Στα τελευταία τεύχη του Hitman βλέπετε υπήρχε μια μεγάλη εισβολή από δαίμονες που δυστυχώς σκότωσε το μεγαλύτερο μέρος της ομάδας του και στο τέλος κατέληξε μόνος του ο Sixpack να θυσιάζει την ψυχή του και να τον παίρνουν οι δαίμονες μαζί του και να τον βασανίζουν για την διάσωση ολόκληρης ανθρωπότητας. Στενάχωρο, αλλά βλέπετε ότι άφησαν το τέλος για αυτόν το χαρακτήρα πολύ ανοιχτό, καθώς βλέπουμε στο τέλος της ιστορίας έναν ανθρωπάκο που προσπαθεί να κάνει απεξάρτηση από το αλκοόλ και να βάλει τη ζωή του σε μια τάξη, γιατί βλέπετε ήταν και τρομερά μεγάλος αλκοολικός, έπινε συνέχεια όλη την ώρα. Η σειρά αυτή ολοκληρώθηκε το 1988 βλέπετε, έχοντας 62 τεύχη και 4 βραβεία. 3 από αυτά τα βραβεία ήταν για τεύχη, το ένα όμως ήταν για το χαρακτήρα που το πήρε ο Dog Welder, καθιστώντας τον έναν από τους πιο περίεργους χαρακτήρες στο να πάρει ένα βραβείο, γιατί σας είπα, έκανε welding σκυλιάς πάνω σε άλλα άτομα. Ένα από αυτά τα τεύχη όμως που σας είπα ότι πήρε βραβείο είναι το τεύχος 34 και πήρε το βραβείο Eisner. Για όσους δεν το ξέρουν, είναι το αντίστοιχο βραβείο Oscar, αλλά για κόμικ. Ο τίτλος του κόμικ, Oh The I Sing. Σε αυτό το τεύχος βλέπουμε τον Superman να μιλάει με τον Tommy, τον κεντρικό χαρακτήρα της σειράς του Hitman, πιο ανθρώπινα. Δείχνει το πόσο απλός είναι ο Superman και το πώς θέλει να βοηθήσει τον κάθε άνθρωπο, και ο Tommy με τη σειρά του έδειξε το πόσο καλό κάνει ο Superman στο να είναι ο Superman και να βοηθάει την Αμερική. Είναι περίεργο το να βλέπεις έναν συγγραφέα σαν τον Ennis να γράφει τόσο καλά με τον Superman και να το επαναλαμβάνει ξανά και ξανά για όσες φορές βλέπετε τον Superman όταν τον πιάνει αυτός ο συγγραφέας στα χέρια του.
Αργότερα, κατά το 2007, υπήρχε ένα μικρό crossover 2 τευχών με Justice League και τον Tommy από το Hitman, και μετά από εκεί πέρα δεν το έπιασε κανείς άλλος. Βλέπετε, όπως σας είπα, η σειρά ολοκληρώθηκε το 98, δεν τους έπιασε κανείς αυτούς τους χαρακτήρες. 2007, 2 τεύχοι, στόψαν. Στα κόμιξ, όχι μόνο στα κόμιξ, γενικά παντού υπάρχουν υποκατηγορίες. Βλέπετε, ας πούμε, για παράδειγμα, η DC έχει τους A-listers που είναι ο Batman, Superman, Wonder Woman, Green Lantern, λέω και το Hal Jordan, που τους σαπορτάρει και προσπαθεί να τους κάνει όσο περισσότερο διαφήμιση γίνεται, με άπειρες σειρές κόμικ, με πολλά crossovers, με τρομερά μεγάλη διαφήμιση. Μετά υπάρχουν οι B-listers, Grayson, Midnighter κτλ. Που έχουν, δεν έχουν τεύχη. Μετά υπάρχουν C-listers που μπορεί να τους αναφέρουμε, δεν μας νοιάζουν τόσο. Ένα μικρό παράδειγμα, ας πούμε, για να μην μιλάω μόνο για DC, για την Marvel, ας πούμε, οι A-listers της είναι Captain Falcon America, δεν ξέρω το ακριβώς το όνομά του, Thor, Female, Miss Marvel, όχι Captain Marvel, Nova, το παιδί. Marvel, τι κάνεις με τους χαρακτήρες σου? Βλέπετε, το Hitman είναι μια σειρά no-lister. Δηλαδή, δεν πρόκειται κανείς να το αναφέρει, δεν πρόκειται κανείς να το πιάσει, γιατί πολύ απλά δεν νοιάζεται κανείς για αυτούς τους χαρακτήρες, παρά μόνο οι αναγνώστες ή ο δημιουργός. Το 2015 η DC, μετά το Convergence, ένα άλλο ακόμα περίεργο event, το οποίο έβγαλε μερικά υπερβολικά καλά τεύχη. Αν θέλετε να μιλήσω για αυτά, όπως σας είπα πριν, αφήστε και ένα σχόλιο κάτω. Έβγαλε τη σειρά DCU. Τι είναι το DCU? Η DC αποφάσισε στο να αλλάξει λίγο πολύ όλους τους χαρακτήρες, ή ένα τεράστιο μέρος από αυτό, με τον Superman να τον κάνει να χάσει τις δυνάμεις του, τον Batman να πεθαίνει σε εισαγωγικά, γιατί κόμιξ είναι, κανείς δεν πεθαίνει στα κόμιξ, και να βγάλει προς τα έξω άλλους χαρακτήρες όπως τον Midnighter, τον Grayson, Harley Quinn, γενικότερα να βγάλει ένα άλλο cast χαρακτήρων. Δυστυχώς η DC αυτό μέσα σε ένα χρόνο, μάλλον λιγότερο από μέσα σε ένα χρόνο, το σταματάει, καθώς βλέπετε οι πωλήσεις της έχουν πέσει τραγικά. Είναι επιχειρήσεις, οπότε αν σ' αρέσει κάτι θα πρέπει να το δείξεις με το πορτοφόλι σου. Ναι, μπορεί να λέω, ας πούμε, ότι μου αρέσει μια σειρά, αλλά αν δεν την αγοράζεις δεν πρόκειται να συνεχίσει. Το περίεργο είναι ότι μία από αυτές τις σειρές ήταν μία που έρχεται πάλι ο Ένις με τον Μακρέα, μαζί με τη βοήθεια του Καλής, το All Star Section 8, το οποίο θα ήταν μία συνέχεια από το Hitman, αλλά όχι με τους χαρακτήρες του Hitman ακριβώς, αλλά με αυτή την ομάδα των side characters, των πιο offensive που μπορώ να σκεφτώ ποτέ, και θα ήταν ένα πολύ μικρό mini-series με, όπως βλέπετε, μόνο 6 τεύχη. Η σειρά ξεκινάει με τον Sid να είναι σε ένα μουσείο, σε μια γκαλερί τέχνης, και να μιλάει, να έχει μια ευχάριστη στιγμή, μέχρι που πίνει κατά λάθος μια πολύ μικρή ποσότητα αλκοόλ. Και αμέσως μετά τον βλέπουμε να ξεντίνεται, να αρχίσει να ξερνάει παντού, να φωνάζει και να λέει όλους τους κακούς και να κάνει πολλά inside jokes της DC, να κατεβάζει ένα ολόκληρο μπουκάλι ουίσκι και να τηλεμεταφέρεται με την στολή του στο κλασικό μπαρ από το Hitman. Και αποφασίζει να ξαναδημιουργήσει την παλιά του ομάδα, αλλά με νέα άτομα. Εκτός από έναν που δεν τον ανέφερα μέχρι στιγμής, που ως πιθανό θα τον ξέρετε. Αυτός ο χαρακτήρας, Bueno Excelente, ο οποίος, πώς θα το αναφέρω αυτό, πρόκειται για το πιο offensive, το πιο ανώμαλο, το πιο περίεργο πράγμα που θα μπορούσα να δω ποτέ στη ζωή μου. Πρόκειται για έναν άντρα αγνώστου ηλικίας που είναι γυμνός, φοράει μια καμπαρντίνα, μεγάλες μπότες σχεδόν ως όλο το πόδι με γόβα από κάτω και μια κοιλότα, γυναικεία κοιλότα σχετικά μικρού μεγέθους. Το μοναδικό πράγμα που μπορεί να αναφέρει, Bueno Excelente, δεν λέει τίποτα. Αυτός ο χαρακτήρας είναι υπερβολικά περίεργος, γιατί κατάφερε και έκανε ένα τεράστιο πράγμα σε έναν μεγάλο χαρακτήρα, A-lister, για την περίοδο, τον Kyle Rayner.
Για όσοι τον ξέρουν, ο Kyle Rayner είναι ο άνθρωπος ο οποίος είχε στα χέρια του μια υπερβολικά μεγάλη δύναμη των Green Lanterns παλιότερα. Και συγκεκριμένα αυτή την περίοδο είναι ένας από τους μοναδικούς, ήταν ο πρώτος όταν ξεκίνησε το New 52 και τώρα είναι ένας από τους ελάχιστους White Lanterns που υπάρχουν, που είναι οι πιο δυνατοί Lanterns που υπάρχουν γενικά. Και το τι έκανε με αυτό το χαρακτήρα? Τον βίασε. Ναι, ο Bueno Excelente βίασε τον Kyle Rayner. Θα έλεγα ότι ήταν ένα απλό one-side joke το οποίο δεν θα ξαναφέρω ποτέ. Αλλά αναφέρθηκε ξανά στο crossover που σας είπα που έγινε το 2007. Αλλά αναφέρθηκε ξανά σε αυτή τη σειρά. Κάτι το οποίο το καθιστά ένα βαριά επιδομένο τμήμα της ιστορίας του Kyle Rayner. Όπως σας είπα, σε αυτά τα 6 τεύχη βλέπουμε την προσπάθεια του Six Pack να δημιουργήσει την Section 8, καλώντας νέα άτομα, τον Dog Welder 2, που είναι απλά ο ίδιος, ένας απλός τύπος που δεν λέει τίποτα, που κολλάει νεκρά σκυλιά πάνω σε άλλα άτομα, τον Power Tool, έναν απλό τύπα γεμάτο σε εργαλεία από πάνω μέχρι κάτω, τον Grappler, ο οποίος έχει ένα grappling hook και δεν κάνει τίποτα άλλο, τον Baitor, ένας μεγάλος δαίμονας της κολάσεως, ο οποίος φτύνει τεράστια υγρά λευκά από το στόμα του, κολλάν πάνω στους αντιπάλους του και τους κάνει σκόνη. Την Guts, που είναι μια μάζα οργάνων που αργότερα ο Bueno την ερωτεύεται και αρχίζει να κάνει διάφορα πράγματα μαζί της. Και ψάχνει το 8ο μέλος της ομάδας, το οποίο θέλει να είναι ένας τεράστιος A-lister, συγκεκριμένα ένα μεγάλο μέλος της Justice League, όπως το Superman, Green Lantern, Martian Manhunter, Wonder Woman, τον Superman και γενικότερα ένα από αυτά τα μέλη. Το κάθε ένα από αυτά τα τεύχη δείχνει τις προσπάθειες και βλέπουμε αυτούς τους χαρακτήρες, δείχνοντας τους με τον πιο offensive τρόπο που μπορείτε να φανταστείτε. Για παράδειγμα, ο Batman τρώει πρόστιμο επειδή γίνεται ρατσιστής, πετάει κάποια ρατσιστικά σχόλια χωρίς να το θέλει. Τον Green Lantern απλά να τρελαίνεται, τον Martian Manhunter να ιδιάσει τόσο πολύ με κάτι που βλέπει, δεν πρόκειται να σας πω τι. Την Wonder Woman να γίνεται μια απλή μπίμπο μετά από μια σφυριά του Baitor στο κεφάλι της, κτλ. Το αστείο είναι ότι υπάρχουν όμως και άλλα sub-plots που ο Ennis καταφέρνει και πηδάει από sub-plot σε sub-plot, όπως για παράδειγμα η οικογένεια του Dog Welder που τον ψάχνει, τον έρωτα του Baitor και της Guts και το τι συμβαίνει γύρω από τον Six Pack, καθώς υπάρχουν άτομα τα οποία του μιλάνε, τον βλέπουμε να πηγαίνει afterlife και να αντιμετωπίζει τους δαιμονές του και να υπάρχει μια περίεργη ισορροπία μεταξύ του αν είναι νεκρός, είναι ζωντανός. Γενικότερα έχει μέσα πάρα πολλές επιρροές που σε βάζουν σε σκέψη. Και φυσικά όταν εμφανίζεται πάλι ο Superman στο τελευταίο τεύχος, έχουμε μια συζήτηση που σε βάζει σε σκέψεις, που είναι πραγματικά το πόσο περίεργο μου φαίνεται το ότι ένα τόσο offensive comic, που πολλοί το είπαν offensive, καταφέρνει και σε βάζει σε τόσο βαθιές σκέψεις. Ένα πράγμα που βοηθάει τρομερά σε αυτό είναι το πόσο βρώμικο είναι το σχέδιο, καθώς υπάρχουν 1000 πράγματα στους τοίχους, βρωμιές, ο Six Pack απλά είναι όλη την ώρα μπίχλας, αλλά έχει και υπερβολικά references και υπερβολικά drawbacks στις παλιές εποχές, στις παλιές ιστορίες. Ένα αρκετά περίεργο πράγμα, το οποίο δεν το περίμενα, ήταν το πόσο χαλαρή ήταν η DC στο να χρησιμοποιήσει ιδέες και πράγματα που είχαν. Για παράδειγμα, μπορούμε να κάνουμε τον Batman να ρατσιστεί. Στο OK με αυτό. OK. Έχουμε ένα χαρακτήρα ο οποίος κάνει σεξ με μια μάζα από όργανα. Είστε OK. OK. Θυμάστε εκείνη την ιστορία με ένα χαρακτήρα που βιάζει τον Kyle Rayner? Θα κάνουμε μια μικρή αναφορά σε αυτό. Είστε OK. OK. Είναι περίεργο καθώς η DC ήταν πολύ δεκτική σε όλο αυτό και άφησε να κάνει ό,τι θέλει. Δηλαδή τους άφησε τελείως ελεύθερους και έβγαλε ένα καλό κόμικ με αυτό. Δεν το είδαν όμως όλοι έτσι. Βλέπετε πολλοί το έβρισαν. Είναι offensive, είναι απέσιο, άθλιο σχέδιο. Και το ίδιο δείξαν και οι πωλήσεις του. Βλέπετε στον κόσμο των κόμιξ
όπως ανέφερα και προηγουμένως, οι πωλήσεις ήταν αυτό που δείχνουν το πόσο καλά τα πάει μια ιστορία και πόσο χάλια τα πάει. Το πρώτο τεύχος του All Star Section 8 είχε σχετικά καλές πωλήσεις για μια τέτοια ιστορία, που έφτανε τις 31.000. Το έκτο τεύχος είχε λίγο λιγότερες από 9.000. Αν ήμασταν στη Marvel, θα είχε ακυρωθεί ούτε στα μισά τεύχη, γιατί η Marvel όταν μια σειρά τους κάνει λιγότερες από 25.000 πωλήσεις για 1-2 μήνες, πολύ απλά την κόβει. Το All Star Section 8 δεν θα άντεχε σχεδόν ούτε 3 μήνες κάτω από την αιγίδα της Marvel. Η DC σε αυτό το τομέα, σχετικά με τις πωλήσεις, είναι πιο ελεύθερη. Όπως για παράδειγμα, τώρα που θα κάνει το DC Rebirth, που αποφασίζει λίγο πολύ να ξαναγυρίσει στο status quo που είχαμε και να προωθήσει περισσότερο τους κεντρικούς χαρακτήρες, όπως σας είπα, Batman, Superman, Wonder Woman κτλ. Κράτησε μερικές σειρές, όπως το Gotham Academy, που είχε σχετικά χαμηλές πωλήσεις, αλλά είχε σταθερό κοινό. Σέβεται το κοινό της. Ένα άλλο παράδειγμα είναι το Omega Man, που είναι, πώς να το περιγράψω, είναι μια τέλεια σειρά με εκπληκτικό σχέδιο, δηλαδή ο σχεδιαστής χρησιμοποιεί πάρα πολύ καλά αυτό το medium, δηλαδή το medium των comics, χρησιμοποιώντας πολλές ιδέες, χρησιμοποιώντας πολλά περίεργα στυλ, ο συγγραφέας βάζει πάρα πολλά ωραία και έξυπνα νοήματα, τα οποία δεν θα περίμενες ποτέ. Ένα κόμικ το οποίο έχει μέσα έχει θρησκευτικά νοήματα, αλλά όχι προσβλητικά. Δεν μιλάει συγκεκριμένα για μια θρησκεία, αλλά δείχνει το πώς ένας άνθρωπος μπορεί να κινηθεί όταν έχει μέσα του κάτι που πιστεύει. Στην αρχή δεν το είχα καταλάβει, αλλά αργότερα κατάλαβα όταν έψαξα, όταν είδα την εκπληκτική καλλιτεχνική έκφραση που είχε δώσει σε αυτή την ιστορία. Και ναι, θα σας το συνιστούσα να το ρίξετε μια ματιά. Λόγω των πωλήσεων που ανέφερα, η DC είχε πει στην αρχή ότι θα το κόψει στα 6 τεύχη, ενώ είχε πει ότι θα ήταν 12. Αλλά μετά από τον κόσμο που έδειξε ότι πραγματικά πάλεψε για να το κάνει στα 12, είπε ότι είστε ok, πάρτε 12 τεύχη. Δεν πειράζει που θα χάσουμε λεφτά, ολοκλήρωσε την ιστορία που σου είχαμε πει στην αρχή. Και αυτός είναι ένας ακόμη λόγος που σέβομαι την DC σαν εταιρεία. Τελειώνοντας, είναι πραγματικά υπέροχο το να βλέπεις μια πολύ απλή τέτοια προσλητική ιστορία, που πιστεύω ότι αρκετοί μπορεί να την έβρισαν, αλλά όταν ολοκληρώθηκε να έκατσαν να το διάβασαν και να τους έχει γίνει ένα μικρό guilty pleasure. Και να παρατηρείς όλο αυτό το έργο που βάλανε εδώ μέσα. Δυστυχώς δεν ξέρω αν πρόκειται να δούμε ποτέ κάποια άλλη σειρά από αυτούς τους δημιουργούς στην DC. Βέβαια έχουν κάνει υπερβολικές πολλές άλλες δουλειές. Δυστυχώς δεν τις έχω ρίξει μια ματιά, αλλά πιστεύω ότι θα είναι στο ανάλογο επίπεδο. Θα ήθελα πραγματικά να ρίξετε μια ματιά και στο Hitman, το παλιό του 96 που κράτησε μέχρι το 98 και είχε 62 τεύχη, και αυτό το μικρό crossover που σας είπα, αλλά και στο All Star Section 8. Είναι μια υπέροχη σειρά που θα ήθελα πραγματικά να της ρίξετε μια ματιά, γιατί αξίζει. Λοιπόν, αυτά για μένα, αυτά για σήμερα. Είμαι ο NTG, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το επεισόδιο του Region G. Αν σας άρεσε, αφήστε ένα σχόλιο, πείτε μου τι θα θέλετε να μιλήσω για μετά, κάντε like στην προσωπική μου σελίδα, ποστάρω διάφορα, Twitter, εντάξει, Patreon αν θέλετε να με υποστηρίξετε. Μέχρι την επόμενη φορά,